Γεια. Είμαι ο Παναγιώτης. Θα δείξω μερικές ενώσεις στον Dragon. Metal Dragon or sorry no. Αυτή είναι η πόλη. No. Μου μένουν 37 λεπτά και 27 το πρώτο. Παίζω διάφορα παιχνίδια, όπως Dragon City, στο Gamebird, και αυτά είναι τα shorts. Θα σας δείξω και τους Dragons που τους έκανα με βολικό. Μερικούς τους αγόρασα. Μπορώ να σας τους δείξω. Ο Terra Dragon, ο Flame Dragon, Sea Dragon, Natural Dragon, Electric Dragon. Αυτά είναι που είναι μόνο μία δύναμη, αλλά έχει κι άλλα. Motor Dragon, Full Dragon, Topical, Firebird, Volcano, είναι ο Μπούμου, είναι ωραίος. Nova, Letterfish, είναι Mercury Dragon και θα το πάρω σήμερα για αύριο. Το Ice Dragon είναι ωραίος, η διάσταση τρίτη, Blizzard Dragon, είναι πολύ δυνατός Dragon. Συνεχίζω. Ο Jade Dragon. Αν πολύ προσέξετε, ο Jade Dragon στην πρώτη του είναι σαν το στην τρίτη, αλλά κάνει διαφορετικό. Προσέξτε καλά, αλλά είναι λίγο πιο μικρός, κάνει διαφορετικά πράγματα. Αυτός είναι ο Gumi Dragon. Μπορείτε να το κάνετε με το Firebird και το Star Dragon. Καταφωνεί Star Dragon, Electric και Kodo, etc. Cactus. Είναι εύκολο να το κάνεις με την Lesser. Πολύ ωραίος. Του σπάζει λίγα τα νεύρα. Hot Metal. Εδώ θέλω να δω ποιος Dragos είναι. Με έχει φάει περιέργεια. Pearl Dragon. Magical Pearl Dragon. Αυτόν τον είχε η μάγισσα. Εγώ 20 κρυστάλλους δεν είχα. Δηλαδή εννοώ ευκαιρία για να τον πάρω. Δεν καταλαβαίνεις τώρα. Είναι λίγο αναμφιβάλλα.
Αξίζει δράκος με, ας πούμε, μη δράκος, Dark Dragon που κανονικά τον έχει 500 εκατομμύρια και εσύ πώς θα το βρεις με 20 κρυστάλλους. Είναι μεγάλη τιμή, ας πούμε, με τα Dragon. Όσοι δράκοι είναι με κρυστάλλους, μπορείς να το βρεις εκεί με 20. Το βρίσκεις εκεί με 20, ενώ εσύ σκέφτεσαι, δεν είναι λίγη ακριβή. Μα είναι λίγη ακριβό 20 κρυστάλλια, αλλά συμφέρει. Ας πούμε εγώ ναι. Σπέρω με μπες, εγώ είμαι από τούτο. Είμαι 17 λεπτά. Και θέλω να αγοράσω τον... περίμενε. Το Jade Dragon. Και έχω αυτά τα λεφτά. Και δεν μπορώ να τους αγοράσω. Τι θα κάνω? Ενώνεις. Και γι' αυτό είμαστε εδώ. Θα πω στους να ενώσετε για να σας βγει 2 Jade Dragon. Jade Dragon μπορείτε να ενώσετε... Μπορείτε, λέω, να ενώσετε τον Gummy Dragon. Οι ενώσεις είμαστε εδώ, δεν καταλάβω γιατί έπιασα άλλη κουβέντα. Με το Stampunk Dragon. Θα σας βγει ο Jade Dragon. Αλλά, άμα θέλεις το Margary, εγώ τώρα τους έκανα, έχετε το λόγο, δεν αγόρασα, κρυστάλλους δεν έχω. Αν με πιστεύετε δηλαδή. Αν με πιστεύετε εγώ, ό,τι θέλετε εσείς. Margary, δοκιμάσετε και θα δείτε. Ο Margary θα βγει με Jade Dragon Jessia και θα βγει Margary. Όχι. Mood Dragon θα σας βγει με Terra Dragon και Sea Dragon. Ελπίζω να δείτε αυτό το βίντεο γιατί θα το κλείσω. Γεια σας.